Θέλω να κάτσεις δίπλα μου για να σου πω κάτι. Μπράβο, λοιπόν. Καταρχήν. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Θα πάμε σε λίγο κάτω, μόλις τελειώσουν τα παιδιά. Γιατί τι κάνουμε κάτω? Αγγλικά. Τι κάνουμε? Αγγλικά. Λοιπόν, να σου πω, αυτά πάλι φύγανε τα τσιμπιδάκια σου. Να τα φτιάξει λίγο η μαμάκα. Για να τα φτιάξει λίγο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, λοιπόν, τελευταία η Μαρία δεν κάθεται να βγάλουμε βίντεο μαζί. Γι' αυτό και δεν κάνω και πάρα πολλά βίντεο μαζί με τη Μαρία. Φτάνω... Τι φάεις τσιμπίδι? Έλα εδώ. Για έλα εδώ να πεις λίγο στον κόσμο που έχεις μεγαλώσει και τι ωραία πράγματα. Οι Γερμανοί ξανάρχονται, παιδιά. Λοιπόν, σε αυτή την ηλικία λοιπόν που είναι η Μαρία, επιλέγει πλέον πολύ συνειδητά να κάτσει δίπλα μου και να κάνουμε κάποιο βίντεο ή να κάνουμε ότι μιλάμε, ότι επικοινωνούμε, ή επιλέγει να μην κάτσει. Συνήθως πλέον δεν κάθεται. Όχι. Έχουμε αυτό το αντάρτικο που... Μαρία, τι πήρες? Για φέρε μου να δω τι έχεις πάρει. Φέρε να δω. Μάρο. Επιστροφή. Πάει και ανοίγει συνέχεια σιρτάρια και βγάζει πράγματα. Βγάζει τα παλιά μετάλλια των παιδιών. Βγάζει κάτι επένου. Βγάζει ό,τι μπορεί και σκαρφίζεται, εν πάση περιπτώσει, αυτό το κορίτσι εδώ. Με τα παπούτσια. Μάρο. Δεν ακούει τίποτα. Και δυστυχώς, επειδή υπάρχουν και στο σπίτι κι άλλα δύο εφηβάκια τυπικής ανάπτυξης, καταλαβαίνετε ότι πολλές φορές, πάρα πολλές φορές, η διαχείριση των πραγμάτων εδώ μέσα δεν είναι πάρα πολύ εύκολη. Όχι, δεν είναι. Όμως, παρότι εφηβάκια, οφείλω να ομολογήσω και πρέπει να πω και ένα, μη θα κάνει ζημιά σε αυτό. Άστο αυτό, άστο. Έλα, πάρ' το, περίμενε. Ορίστε. Οφείλω να πω ένα, κάτσε εδώ κάτω μαζί μου. Μπράβο, αστέρι μου. Μαρία, να σου πω κάτι. Σου αρέσει? Για να πούμε μετά ένα ευχαριστώ στο Γιώργο και στο Γρηγόρη που σ' αγαπάνε και σε προσέχουνε, Ποια είναι αυτή εκεί, ποια είναι? Ποια είναι αυτή? Ποια είναι? Είναι η Μαρία στο ημερολόγιο με το αστέρι. Εσύ το έφτιαξες αυτό? Εσύ το έφτιαξες και έχει μάσκες εκεί? Wow. Λοιπόν, οφείλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στα εφηβάκια μου, στο Γιώργο μου και στο Γρηγόρη μου. Γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουν αναλάβει ρόλο που ίσως να μην τους, όχι ίσως, δεν τους αντιστοιχεί. Κάνουν πράγματα τα οποία ίσως δεν είναι για την ηλικία τους. Αυτό βέβαια θα μου πεις από την άλλη, κακό δεν είναι, γιατί τους δίνεις παραπάνω ευθύνες. Και ίσως να μην είναι και απόλυτα κακό, με την έννοια ότι αρχίζει και δουλεύει το μυαλό τους και έχουν έτσι το αίσθημα της προσοχής και της ενασχόλησης με τη διαφορετικότητα λίγο παραπάνω από ότι ένα άλλο παιδί ή άλλα παιδιά. Δεν πάβει όμως να είναι παιδάκια, δεν πάβει να είναι εφηβάκια. Γι' αυτό και προσπαθώ όσο μπορώ και όσο με παίρνουν οι δυνάμεις μου, γιατί η αλήθεια είναι ότι περνάνε και τα χρόνια, παιδιά, και δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Οι αντοχές μας δεν είναι ίδιες, η υπομονή μας δεν είναι ίδια. Τα πράγματα τα οποία κάναμε πριν από 5 χρόνια τώρα μας φαίνονται βουνό. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχουμε χρέος απέναντι στα παιδιά μας, να τα μεγαλώσουμε σωστά, να μην τους αφήσουμε τραύματα, να μην τους δημιουργήσουμε
κενά και τα σχετικά. Προσπαθώ όσο μπορώ κι εγώ αυτά που μου ζητάνε να τους τα δίνω. Μα να πηγαίνουμε στο γήπεδο, μα να πηγαίνουμε βόλτες. Δεν γίνονται πάντα, τα αιτήματά τους δεν μπορώ να τα ικανοποιήσω πάντα, όμως προσπαθώ. Είναι λίγο απολογητικό όλο αυτό το βίντεο, όμως νομίζω ότι όλοι οι γονείς που είμαστε σε αυτή τη φάση και οι τυπικοί γονείς που έχουν παιδιά, προσπαθούν να βρούνε τη χρυσή τομή που λέω εγώ, να φτιάξουμε τα πράγματα και την καθημερινότητά μας και να ικανοποιήσουμε τους πάντες. Και πολλές φορές αφήνουμε το δικό μας το κομμάτι, το αφήνουμε λίγο έξω. Που επίσης και αυτό είναι κάτι που πρέπει να προσέξουμε οι γονείς, γιατί όταν αφήνεις και τον εαυτό σου έξω, κάποια στιγμή όλο αυτό το πράγμα θα γυρίσει. Θα γυρίσει ίσως κακά, μα ψυχικά, μα σωματικά, μα πνευματικά, με κάποιο τρόπο. Δεν είναι εύκολο να βρίσκεις τις χρυσές τομές και τη χρυσή τομή, και αν υπάρχει, όμως το οφείλουμε στους εαυτούς μας. Πού είσαι, δεν σε βλέπω, γέλα λίγο. Το οφείλουμε στους εαυτούς μας να το κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερα και όσο μπορούμε περισσότερο. Αυτά. Δεν θέλω κάτι άλλο. Η αναπηρία είναι κάτι που δεν φεύγει. Παιδιά, είναι κάτι που είναι μόνιμο. Και η νοητική αναπηρία είναι έτσι και λίγο πιο... σε εντριγκάρει λίγο περισσότερο. Θα χρησιμοποιήσω αυτή την ξένη λέξη. Δοκιμάζει πολύ τις αντοχές σου και την υπομονή σου και τον τρόπο που λειτουργεί το μυαλό σου, το πόσα πράγματα θα πρέπει να σκεφτείς, να μάθεις, να. Προσπαθούμε όμως, όσο μπορούμε, ό,τι μπορούμε, με τα μέσα που μπορούμε και με όλη την αγάπη που έχουμε. Να προσέχετε τους εαυτούς σας, εννοείται τα παιδιά μας, είναι το μέλλον του κόσμου, και στο επανειδήν.